priority in the School of Business and Economics is to combine theory with practice. Our contact with the business world ensures that we constantly adapt our programs to the current needs of the economy and businesses. The technology installed in all our facilities equip our students with knowledge and skills that are highly demanded in the job market. Can leadership be learned? At DeReap, professors cultivate mentoring relationships with students through personalized guidance and support, fostering a sense of belonging and community on campus. At the same time, DeReap prioritizes its student-centric services by offering a plethora of tailored resources ranging from academic support to extracurricular opportunities and career development programs, empowering us to succeed in our academic journeys. Can experience be practiced? The programs of the School of Business and Economics balance academic rigor and market relevance. The teaching staff inform teaching with their own research, preparing students for graduate studies. At the same time, students are prepared for professional careers through constant interaction with the market, networking events, and internships. Can a vision be guided? As DeReap students, we're encouraged to develop our leadership skills. We have the opportunity to lead diverse student clubs and set our own initiatives into motion. The projects we take on sharpen our strategic thinking and build resilience for effective leadership. Can success be measured? At the DeReap School of Business and Economics, it can. Not in numbers, but in moving forward, in getting ahead, in thriving on. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στη σημερινή παρουσίαση του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδος. Είμαι η Άννη Τριανταφύλου, Dean της Σχολής Επιχειρήσεων και Οικονομίας. Στη σχολή μας δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στη σύνδεση της θεωρίας με την πράξη. Η συνεχής επαφή μας με τους εκπροσώπους του επιχειρηματικού κόσμου βοηθούν στο να προσαρμόζουμε τα προγράμματά μας στις πραγματικές ανάγκες της οικονομίας και των επιχειρήσεων. Οι καθηγητές της σχολής και οι ακαδημαϊκοί σύμβουλοι θα μας παρουσιάσουν τα προγράμματα, αλλά και την οικονομική και συμβουλευτική υποστήριξη που είναι διαθέσιμη στο Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος. Στον DeReap πιστεύουμε ότι η επιχειρηματικότητα είναι κάτι πολύ περισσότερο από τη δημιουργία ή την έναρξη μιας επιχείρησης. Είναι μια νοοτροπία. Η επιχειρηματικότητα είναι ένας τρόπος σκέψης και δράσης, ο οποίος μας οθεί να δημιουργήσουμε κάτι νέο. Κάτι νέο το οποίο έχει αξία για την οικονομία και την κοινωνία, στο σύνολό της. Στο σημείο αυτό θα μπορούσε να αναρωτηθεί κανείς, αυτό εύκολα το λέει κανείς, αλλά πώς το κάνει. Πώς διδάσκεται ένας τέτοιος τρόπος σκέψης και δράσης. Και ο τρόπος με τον οποίο το κάνουμε αυτό είναι με το να καλούμε τους φοιτητές μας να επιλύουν πραγματικά προβλήματα επιχειρηματικής φύσης υφιστάμενων εταιριών. Και μάλιστα τα θέματα των εργασιών που καλούνται οι φοιτητές να εκπονήσουν δεν τους τα παρουσιάζουμε καν εμείς, αλλά φωνάζουμε εκπροσώπους των εταιριών, οι οποίοι τα έχουν βιώσει, είτε τα έχουν διεκπεραιώσει, είτε ακόμη προσπαθούν να τα αντιμετωπίσουν και ζητάνε από τους φοιτητές να εργαστούν πάνω σε αυτά για να δώσουν συγκεκριμένες πρακτικές λύσεις. Και στο τέλος του μαθήματος παρουσιάζουν τις λύσεις τις οποίες καταλήξανε και δουλέψανε στους εκπροσώπους των εταιριών. Είναι μάλιστα ενδιαφέρον ότι πριν έρθει το Dragos Den στην Ελλάδα, το τηλεοπτικό πρόγραμμα το οποίο
στο οποίο συμμετέχουν εκολαπτώμενοι επιχειρηματίες και παρουσιάζουν τις ιδέες τους, τα επιχειρηματικά τους σχέδια, στην ουσία, σε χρηματοδότες με την ελπίδα να λάβουν κάποια χρηματοδότηση. Κάτι αντίστοιχο κάνουμε στα πλαίσια του μαθήματος εκπώνησης επιχειρηματικού σχεδίου. Μάλιστα, στα πλαίσια του μαθήματος εκπώνησης επιχειρηματικού σχεδίου, οι φοιτητές μας, στο τέλος του τριμήνου, παρουσιάζουν τις επιχειρηματικές τους ιδέες σε ένα πάνελ από πραγματικούς χρηματοδότες, οι οποίοι τους δίνουν feedback και πολύ ρεαλιστικές συμβουλές, και έτσι οι φοιτητές αποκτούν μια πολύ πραγματική εικόνα του πώς λειτουργεί το οικοσύστημα επιχειρηματικότητας και χρηματοδότησης στην Ελλάδα. Αν μπορούσαμε να επιλέξουμε μία φράση η οποία να περικλεί τη φιλοσοφία της επιχειρηματικότητας που έχουμε στον Τυρί, αυτή θα ήταν μία φράση που δανειζόμαστε από τον Πίτερ Ντράγκερ, ο οποίος είναι ένας από τους ιδρυτές της καινοτομίας, και είναι η εξής: η επιχειρηματικότητα δεν είναι ούτε επιστήμη ούτε τέχνη, είναι πρακτική, είναι δράση. Σηκώνεις τα μανίκια και κάνεις δράση αυτά τα οποία σκέφτεσαι. Και εμείς ως ακαδημαϊκοί δάσκαλοι στον Τυρί εξασφαλίζουμε οι φοιτητές μας να έχουν ενστερνιστεί, να έχουν μπει σε αυτή τη δράση πολλές φορές πριν καν αποφοιτήσουν, πριν καν ολοκληρώσουν τις σπουδές τους. Ένας νέος κόσμος έχει ξεκινήσει να δημιουργείται γύρω μας. Ένας κόσμος στον οποίο θα πρέπει να επινοούμε συστήματα και διαδικασίες, ώστε άνθρωποι να συνεργάζονται με ανθρώπους και μηχανές και να αποφασίζουν σε συνεχή χρόνο για τα πάντα. Η έρευνά μου στο School of Business and Economics στο American College of Greece μελετά τη δημιουργία και βελτιστοποίηση έξυπνων συστημάτων λήψης απόφασης. Συστημάτων απόφασης δηλαδή που οι συμμετέχοντες, άνθρωποι ή μηχανές, καταφέρνουν να συνεισφέρουν την πληροφορία που κατέχουν με τέτοιο τρόπο ώστε να οδηγούμαστε κάθε φορά στη σωστότερη απόφαση. Προς αυτή την κατεύθυνση θα πρέπει αρχικά να αποκωδικοποιήσουμε την συνεισφορά πληροφορίας ανθρώπων σε συλλογικούς μηχανισμούς απόφασης. Οι μηχανισμοί αυτοί μπορεί να είναι απλοί, όπως ο διαμοιρασμός μιας πίτας μεταξύ δύο ανθρώπων, ή και πολύπλοκοι, όπως για παράδειγμα ψηφοφορίες σε διοικητικά συμβούλια ή εθνικές εκλογές. Επιπλέον, θα πρέπει να αποκωδικοποιήσουμε τον τρόπο με τον οποίο άνθρωποι συνεργάζονται, εμπιστεύονται, παράγουν και συνδημιουργούν με μηχανές. Το School of Business and Economics του American College of Greece έχει λοιπόν ήδη προδιαγράψει τις οργανωτικές και ερευνητικές του δομές, ώστε να ετοιμάσει τους νέους ανθρώπους για αυτόν τον κόσμο που δημιουργείται. Τους νέους ανθρώπους που ετοιμάζονται να μπουν στο χώρο των επιχειρήσεων. Τους νέους που θα ερευνήσουν. Τους νέους που σε βάθος χρόνου θα δημιουργήσουν καινούριες μεθόδους και τεχνολογίες. Τους νέους που θα καινοτομήσουν. Σε αυτούς τους νέους ανθρώπους προσφέρουμε καινούρια major degrees, όπως το πρόγραμμα σπουδών σε Business Analytics, διαμορφωμένα από τις σημερινές ανάγκες και απαιτήσεις για το αύριο. Σε αυτούς τους νέους διδάσκουμε οικονομικά, τεχνητή νοημοσύνη, ανάλυση και οπτικοποίηση δεδομένων. Γιατί σε αυτόν τον καινούριο κόσμο, οι νέοι θα πρέπει να μπορούν να καταλαβαίνουν την πληροφορία, να την αναλύουν, να διακρίνουν τα περισσότερο από τα λιγότερο σημαντικά. Θα πρέπει να μπορούν να διακρίνουν την καλύτερη επιλογή μεταξύ ενός αχανούς νέφους πολλαπλών επιλογών και να δείχνουν στους άλλους ποια είναι αυτή, αλλά και γιατί. Γιατί σε αυτό τον καινούριο κόσμο οι νέοι θα πρέπει να μπορούν να καταλαβαίνουν την πληροφορία, να την αναλύουν, να διακρίνουν τα περισσότερο από τα λιγότερο σημαντικά. Θα πρέπει να μπορούν να διακρίνουν την καλύτερη επιλογή μεταξύ ενός αχανούς νέφους πολλαπλών επιλογών και να δείχνουν στους άλλους ποια είναι αυτή, αλλά και γιατί. Σε αυτούς τους νέους ανθρώπους προσφέρουμε πολλαπλά minor degrees, ώστε να διευρύνουν τις σπουδές τους με γνώσεις σε πολλαπλά πεδία. Να εμπλουτίσουν τις σπουδές που κάνουν εκτός του ACG. Έτσι θα μπορούν να προετοιμαστούν για μεταπτυχιακές σπουδές ή για επαγγελματικά αντικείμενα που είναι απόλυτα προσαρμοσμένα στον εαυτό τους και το σήμερα. Σε αυτούς τους νέους δίνουμε τη σκητάλη να ερευνήσουν τα σημαντικά και τα ουσιώδη. Έτσι, αυτό που δημιουργούμε στο τέλος είναι μια ανεκτική, ετερογενή και ζωηρή κοινότητα που ευχόμαστε με τη σειρά της να δημιουργήσει το αύριο σήμερα. Υπάρχει ένας επιχειρηματικός κλάδος στην Ελλάδα που διακρίνεται παγκοσμίως. Αυτός δεν είναι άλλος από τον κλάδο της πρωτοπόρου ναυτιλίας. Η σχολή School of Business and Economics
μέσω του τμήματος Maritime Transport and Logistics προσφέρει σπουδές υψηλής επαγγελματικής κατάρτισης στις παγκόσμιες θαλάσσιες μεταφορές και την εφοδιαστική αλυσίδα. Βασικός άξονας της εκπαιδευτικής μας πολιτικής είναι η διασύνδεση των φοιτητών με τις εταιρείες του κλάδου της ναυτιλίας. Για το λόγο αυτό διοργανώνουμε συχνά διαλέξεις με ομιλητές υψηλόβαθμα στελέχη επιχειρήσεων, όπου οι φοιτητές μας έχουν την ευκαιρία, εκτός από το να ακούσουν πώς λαμβάνονται επιχειρηματικές αποφάσεις, να δικτυωθούν και να αποκτήσουν πλεονέκτημα κατά τη διαδικασία αναζήτησης εργασίας μετά το πέρας των σπουδών τους. Επίσης, στηριζόμενοι στο γεγονός ότι πολλές ναυτιλιακές εταιρείες εδρεύουν στην Αθήνα, καθώς και στις επαφές του διδακτικού προσωπικού, σημαντικό μέρος του οποίου εκτός από ακαδημαϊκή γνώση διαθέτει και πολυετή επαγγελματική εμπειρία, διοργανώνουμε εκπαιδευτικές εκδρομές εταιρείες ώστε να κατανοήσουν οι φοιτητές μας πώς λειτουργούν οι εταιρείες του χώρου. Στηρίζουμε έμπρακτα με οικονομική αρρωγή όσους φοιτητές διαθέτουν υψηλές ακαδημαϊκές ικανότητες, αλλά δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να σπουδάσουν. Συγκεκριμένα, στο τμήμα Maritime Transport and Logistics έχουμε εξασφαλίσει 2 υποτροφίες από 2 εισηγμένες ναυτιλιακές εταιρείες στο χρηματιστήριο του Nasdaq για τη μερική κάλυψη του κόστου σπουδών στο πρόγραμμα της Διοίκησης Ναυτιλιακών Επιχειρήσεων. Επιπρόσθετα, δίνουμε τη δυνατότητα σε φοιτητές κρατικών πανεπιστημίων στην Ελλάδα που σπουδάζουν γενικά γνωστικά αντικείμενα εκτός ναυτιλίας, παράλληλα με τις κύριες σπουδές τους, να εξειδικευτούν στον χώρο της ναυτιλίας, παρακολουθώντας κάποια ή όλα τα μαθήματα του προγράμματος σπουδών της Διοίκησης Ναυτιλιακών Επιχειρήσεων. Οι καθηγητές του τμήματος Maritime Transport and Logistics διεξάγουν ακαδημαϊκή έρευνα σε κέριους τομείς της ναυτιλίας που αντιμετωπίζουν και τις μεγαλύτερες προκλήσεις, όπως η απανθρακοποίηση του κλάδου. Συγκεκριμένα, μια πρόσφατη μελέτη αναφορικά με τις νομοθεσίες του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού για τη μείωση των ναυτιλιακών ρήπων συνδέθηκε με τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Τέλος, μέσω του Κέντρου Αριστείας των Μεταφορών και της Ναυτιλίας, δίνεται η δυνατότητα σε φοιτητές να συμμετέχουν ενεργά στην κατάρτιση ναυτιλιακών αναλύσεων, οι οποίες αναγράφουν τα ονόματά τους και αναρτώνται στο διαδίκτυο. Στο τμήμα Λογιστικής, Οικονομικών και Χρηματοοικονομικής του Diridi American College of Greece, ο φοιτητής βρίσκεται στο επίκεντρο της εκπαίδευσης. Εμπνεόμενοι από το αμερικανικό μοντέλο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, αναγνωρίζουμε και βελτιώνουμε στο μέγιστο βαθμό τις δυνατότητες του κάθε φοιτητή. Καθοδηγούμενοι από έμπειρους καθηγητές, μέσα σε ένα αμιγώς ακαδημαϊκό περιβάλλον, οι φοιτητές λαμβάνουν την απαραίτητη καθοδήγηση και συμβουλευτική υποστήριξη για τις σπουδές τους. Επίσης, τα ολιγομελή τμήματα συμβάλλουν καθοριστικά προκειμένου η φωνή των φοιτητών να ακούγεται, να απαντώνται οι ερωτήσεις τους εντός του μαθήματος και η μαθησιακή διδασκαλία να είναι ουσιαστική. Το πρόγραμμα σπουδών είναι ένα αληθινό ταξίδι καινοτομίας. Υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες ευελιξίας για κάθε φοιτητή ξεχωριστά. Για παράδειγμα, οι φοιτητές μπορούν να επιλέξουν ανάμεσα σε μια διπλή ειδικότητα, double majors, ή να επιλέξουν μια κύρια και μια δευτερεύουσα ειδικότητα, minors. Με αυτόν τον τρόπο, ο κάθε φοιτητής μπορεί να προσαρμόσει τις ακαδημαϊκές και επαγγελματικές του αναζητήσεις σε ένα κύκλο εκπαίδευσης, ο οποίος είναι μοναδικός για τον καθένα. Η καινοτομία βρίσκεται επίσης στο επίκεντρο της μαθησιακής διδασκαλίας με 2 τρόπους. Μέσω της διαδραστικής διαδικασίας, οι φοιτητές μπορούν να εφαρμόσουν τη γνώση σε πραγματικές συνθήκες, ενώ μέσα από τη διεπιστημονική προσέγγιση των ζητημάτων εξοπλίζονται με τα κατάλληλα εφόδια προκειμένου να αντιμετωπίζουν σύνθετα επαγγελματικά και ακαδημαϊκά ζητήματα. Στο τμήμα μας η γνώση ξεπερνά τα σύνορα. Υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες για σπουδές στο εξωτερικό, γεγονός που δίνει μια παγκόσμια προοπτική στις σπουδές των φοιτητών, οι οποίες βέβαια πάντοτε εμπλουτίζονται με γνώσεις και εικόνες από διαφορετικούς πολιτισμούς. Στο τμήμα Λογιστικής, Οικονομικών και Χρηματοοικονομικής, το ταξίδι στη γνώση λαμβάνει χώρα μέσα σε μια κοινότητα ανθρώπων η οποία πιστεύει στις ικανότητές σου. Εδώ το μέλλον δεν προετοιμάζεται απλώς, το διαμορφώνεις. Το πρόγραμμα του Sports Management ξεκίνησε το ταξίδι του το 2014, αξιοποιώντας το πάθος για τον αθλητισμό, προκειμένου να εκπαιδεύσει την επόμενη γενιά επαγγελματιών στην αθλητική διοίκηση. Στον πυρήνα του προγράμματός μας βρίσκεται η δέσμευση να διαμορφώσουμε τους φοιτητές μας σε επιστήμονες με ηθική υπευθυνότητα και υψηλό επαγγελματισμό. Δεν προσφέρουμε απλώς εκπαίδευση, δημιουργούμε ένα περιβάλλον που καλλιεργεί την πνευματική, προσωπική και επαγγελματική ανάπτυξη των φοιτητών μας. Οι υπενσύγχρονες αθλητικές εγκαταστάσεις του ACG, που χρησιμοποιήθηκαν ως το προπονητικό κέντρο των ΗΠΑ για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004, παρέχουν ένα απαράμιλο περιβάλλον για τους φοιτητές του Sports Management. Αποστολή μας είναι να αναπτύξουμε ηγέτες που όχι μόνο κατανοούν την πολυπλοκότητα της αθλητικής διοίκησης, αλλά υπηρετούν τις αξίες του Ολυμπιακού πνεύματος, όπως η αριστεία, ο σεβασμός και η φιλία.
Οι φοιτητές αποκτούν βαθύτερη κατανόηση του αθλητισμού μέσα από live assessment projects, αλλά και τη συμμετοχή τους σε ακαδημαϊκά ερευνητικά έργα. Ταυτόχρονα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν πρακτική άσκηση σε καταξιωμένους αθλητικούς οργανισμούς και να γνωρίσουν εκ των έσω τις προκλήσεις της αθλητικής διοίκησης. Ακόμη μπορούν να διευρύνουν περαιτέρω τους ορίζοντές τους, συμμετέχοντας στο βραβευμένο Διεθνές Συνέδριο Frontrunners in Sports Management, που διοργανώνεται από τη φοιτητική κοινότητα του Sports Management, καθώς επίσης και σε άλλες εκδηλώσεις. Το πρόγραμμά μας προσφέρει μια ισχυρή επιστημονική βάση στη διοίκηση με την εφαρμογή της επιχειρηματικής γνώσης για την ανάλυση των λειτουργιών, των πρακτικών και των τεχνικών στους διάφορους τομείς της διεθνής βιομηχανίας, του τουρισμού και της φιλοξενίας. Το πρόγραμμά μας έχει σχεδιαστεί έτσι ώστε να προσφέρει στους φοιτητές τις εξειδικευμένες εκείνες δεξιότητες και γνώσεις για την κατάλληλη προετοιμασία, είτε ακολουθήσουν μία επαγγελματική είτε μία ακαδημαϊκή σταδιοδρομία. Το πρόγραμμά μας είναι πλούσιο και ποικίλει, προσφέροντας έναν συνδυασμό τόσο προαιρετικών μαθημάτων για τη διεύρυνση των οριζόντων των φοιτητών, όσο και βασικών μαθημάτων σε θεμελιώδεις τομείς, όπως η διοίκηση οικονομικών, η διοίκηση λειτουργιών, το μάρκετινγκ και οι τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών. Επίσης, έχουμε εστιάσει σε εξειδικευμένα μαθήματα όπως οι λειτουργίες φιλοξενίας και ο βιώσιμος τουρισμός, προσφέροντας έτσι μια ισορροπία μεταξύ των τεχνικών δεξιοτήτων και της θεωρητικής γνώσης. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του προγράμματός μας είναι η δυνατότητα για αμοιβόμενη πρακτική άσκηση, η οποία εισάγει τους φοιτητές μας σε συνθήκες πραγματικής εργασίας στη βιομηχανία τουρισμού και φιλοξενίας. Αυτή η πρακτική άσκηση συνήθως οδηγεί σε περαιτέρω ευκαιρίες επαγγελματικής απασχόλησης, με πολλούς από τους φοιτητές μας να εξασφαλίζουν υψηλότερες θέσεις μέσα στους ίδιους οργανισμούς την επόμενη χρονιά. Η δέσμευσή μας για βιωματική μάθηση ενισχύεται περαιτέρω μέσω των πρακτικών μαθημάτων και των ακαδημαϊκών εκδρομών σε τοποθεσίες σημαντικές για την τουριστική βιομηχανία, όπως η νοποιεία, ξενοδοχεία και μουσεία. Αυτές οι εμπειρίες όχι μόνο ενισχύουν τις επαγγελματικές δεξιότητες των φοιτητών μας, αλλά επίσης ενδυναμώνουν τη σύνδεση μεταξύ ακαδημαϊκής θεωρίας και την πρακτική της στον επιχειρηματικό κόσμο. Άρα λοιπόν, συνοψίζοντας, το πρόγραμμά μας παρέχει μια διεθνή προοπτική στον τομέα του τουρισμού και της φιλοξενίας, εστιάζοντας στις διεθνείς τάσεις. Το ειδικά σχεδιασμένο πρόγραμμά μας καλύπτει πλήρως τις ανάγκες της αγοράς. Ελάτε μαζί μας στο επόμενο βήμα της επαγγελματικής σας σταδιοδρομίας. Το τμήμα Marketing είναι πρωτοπόρο, καθώς είναι το πρώτο εκπαιδευτικό ίδρυμα που εισήγαγε πρόγραμμα Marketing στις αρχές της δεκαετίας του 70. Στόχος του τμήματος Marketing είναι η πολύπλευρη ανάπτυξη των φοιτητών μας. Οι γνώσεις και οι δεξιότητες, αλλά και το επαγγελματικό ήθος, είναι τα στοιχεία που εξασφαλίζουν το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα των αποφύτων μας στη σύγχρονη αγορά εργασίας. Το αποτύπωμα των καθηγητών, των φοιτητών και των αποφύτων του τμήματος συνδέονται με τον κόσμο των επιχειρήσεων, αλλά και με την κοινωνία του αύριο. Τα νέα επιστημονικά δεδομένα και σύγχρονες εκπαιδευτικές μέθοδοι ενσωματώνονται συστηματικά στο πρόγραμμα σπουδών. Τα Life Projects δίνουν τη δυνατότητα σύνδεσης της επιστημονικής γνώσης με την αγορά εργασίας. Σε αυτό το πλαίσιο είναι ιδιαίτερα σημαντική η διαχρονική σύνδεση του τμήματος με ελληνικές επιχειρήσεις όπως η Βίκος, η Κρέτα Farms, η Παπουτσάνης, αλλά και πολυεθνικές εταιρείες όπως η Coca-Cola, η Perfetti, η Uber και η Nestlé. Οι φοιτητές μας εκπονούν τις εργασίες τους σε συνεργασία με επιχειρήσεις ή λαμβάνουν στρατηγικές αποφάσεις μέσω προσομοίωσης. Η ανάπτυξη δεξιοτήτων έρχεται παράλληλα με την απόκτηση επιστημονικής γνώσης. Επίσης, οι φοιτητές μας έχουν τη δυνατότητα πρακτικής άσκησης, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Σε ό,τι αφορά τα μαθήματά μας, βασικά υποχρεωτικά μαθήματα όπως η εισαγωγή στο μάρκετινγκ, η συμπεριφορά καταναλωτή, οι επικοινωνίες μάρκετινγκ, η διοίκηση μάρκετινγκ και η έρευνα μάρκετινγκ καθιστούν το βασικό κορμό.
Στη συνέχεια το πρόγραμμα εμβαθύνει με μαθήματα όπως ολοκληρωμένες επικοινωνίες marketing, υπηρεσίες, marketing υπηρεσιών, ψηφιακό marketing και ειδικά θέματα marketing. Πέρα από το βασικό κορμό μαθημάτων υπάρχουν και μαθήματα επιλογής σύμφωνα με τα ενδιαφέροντα των φοιτητών, όπως το luxury marketing, το food marketing και το personal branding. Το πρόγραμμα χρηματοοικονομικής προσφέρει το βασικό πτυχίο που είναι το Major σε Finance και 2 Minors, το ένα σε Finance και το άλλο σε Financial Markets Trading. Τα προγράμματα συνδυάζουν υψηλό επίπεδο ακαδημαϊκές υπηρεσίες με τεχνικές γνώσεις πάνω σε θέματα χρηματοοικονομικής και κεφαλαίου αγορών, προκειμένου να επιτρέψει στους φοιτητές του να έχουν μία άμεση μετάβαση από τις ακαδημαϊκές τους σπουδές στις απαιτήσεις της καριέρας που έχουν επιλέξει. Ένα από τα βασικά πλεονεκτήματα του προγράμματος είναι ο σύγχρονος οδηγός σπουδών, ο οποίος ανανεώνεται σε συχνά χρονικά διαστήματα, προκειμένου να ανταποκριθεί στις σύγχρονες ανάγκες των απαιτήσεων της αγοράς. Για παράδειγμα, ο οδηγός σπουδών σήμερα περιλαμβάνει μαθήματα όπως το Corporate Governance, το FinTech και το Sustainability. Τα περισσότερα μαθήματα του προγράμματος προσφέρονται με εργαστηριακές διαλέξεις, όπως για παράδειγμα η οικονομετρία, τα χρηματοοικονομικά μαθηματικά και όλα τα μαθήματα διαπραγμάτευσης, προκειμένου οι μαθητές να έχουν τη δυνατότητα να αφομοιώσουν την ύλη που μαθαίνουν και με πρακτική εξάσκηση. Το δεύτερο βασικό πλεονέκτημα του προγράμματος είναι η αίθουσα προσομοίωσης διαπραγμάτευσης, το λεγόμενο Simulated Trading Room. Ένας χώρος μοναδικός στα ελληνικά δεδομένα και ένας από τους μοναδικούς στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Ο χώρος αυτός προσομοιάζει μια αίθουσα διαπραγμάτευσης πραγματικής σε μια τράπεζα ή μια χρηματιστηριακή και προσφέρει μια μοναδική εμπειρία διαπραγμάτευσης σε ένα χώρο που είναι εγκατεστημένες βασικές βάσεις δεδομένων όπως είναι το Bloomberg και το Refinitiv Icon, γνωστό έως πρόσφατα και ως Reuters. Τα μαθήματα τα οποία προσφέρονται σε αυτό το χώρο είναι τα μαθήματα επενδύσεων και τα μαθήματα διαπραγμάτευσης ή διαπραγμάτευση μετοχών, ομολόγων, παραγόγων και συναλλάγματος. Τα μαθήματα αυτά προσφέρονται τόσο από το ακαδημαϊκό προσωπικό του τμήματος, όσο και από επαγγελματίες της αγοράς καταξιωμένους στο χώρο τους. Το τρίτο βασικό πλεονέκτημα είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία που έχει λάβει το Board of Trustees του Αμερικανικού Κολεγίου Ελλάδος και αφορά τη χρηματοδότηση ενός χαρτοφυλακίου, το οποίο διαχειρίζονται οι ίδιοι φοιτητές. Κάθε χρόνο επιλέγονται οι φοιτητές με την καλύτερη επίδοση και καλούνται να διαχειριστούν αυτό το χαρτοφυλάκιο με την επίβλεψη του School of Business and Economics και καλούνται να υιοθετήσουν βασικές αρχές θεμελιώδους ανάλυσης. Στόχος του προγράμματος είναι η καλύτερη δυνατή προετοιμασία των φοιτητών για την επαγγελματική τους καριέρα, αλλά και για τη συνέχιση των σπουδών τους σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Στόχος ο οποίος επιτυγχάνεται καθότι οι φοιτητές μας έχουν υψηλό ποσοστό απορροφητικότητα στην αγορά εργασίας, τόσο από τράπεζες, ελεγκτικές και συμβουλευτικές εταιρείες, όσο και από τις οικονομικές διευθύνσεις των μεγαλύτερων ελληνικών και ξένων εταιρειών που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα. Όπως είδαμε λοιπόν, η μοναδικότητα των προγραμμάτων μας έγκυται στην ισορροπία ανάμεσα στις υψηλές ακαδημαϊκές προδιαγραφές και στη συνάφεια με τις ανάγκες της αγοράς. Και τώρα, οι σύμβουλοι σπουδών θα μας δώσουν μία εικόνα για τις συνδιδακτικές ευκαιρίες και δυνατότητες που παρέχει το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος κατά τη διάρκεια των σπουδών. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Δήμητρα Κουμαριανού και είμαι σύμβουλος σπουδών στο Γραφείο Εγγραφών. Βρίσκομαι στην αίθουσα προσομοίωσης χρηματοπιστωτικών συναλλαγών του Ντυρί, μια υπερσύγχρονη αίθουσα, μοναδική στο είδος της, στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Εδώ οι φοιτητές μας, κυρίως από τα χρηματοοικονομικά προγράμματα, εκπαιδεύονται σε πραγματικές συνθήκες χρηματιστηρίου και αποκτούν τις πρακτικές γνώσεις που θα τους οδηγήσουν να γίνουν αυτό που εμείς ονομάζουμε future-proof. Μαζί μου βρίσκεται ο συνάδελφός μου Γιώργος Παπαστογιαννούδης, Διευθυντής Μάρκετινγκ για το Pierce και το Ντυρί, για να σας ενημερώσουμε σχετικά με τα προγράμματα σπουδών του κολεγίου και ιδιαίτερα αυτά που προσφέρονται μέσω του Ντυρί School of Business and Economics. Καλησπέρα σας και από μένα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν λέγοντας πρώτα δύο λόγια για το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος. Το κολέγιο είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που υπηρετεί και εξυπηρετεί εδώ και 149 χρόνια το χώρο της εκπαίδευσης και έχει μια πολύ πλούσια και πολυετή ιστορία. Το 2023 μάλιστα ήταν μια χρονιά ορόσημο για εμάς, καθώς γιορτάσαμε τα 100 χρόνια του κολεγίου στην Ελλάδα, όπου και μεταφέρθηκε μετά την καταστροφή της Μύρνης. Πλέον,
το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος περιλαμβάνει και τις 3 βαθμίδες εκπαίδευσης. Το Pierce, που μέχρι πρότινος είχε γυμνάσιο και λύκειο, από το 2022 εγγενίασε τον νηπιαγωγείο και το δημοτικό στο ολοκαίνουργιο κάμπους μας στα Σπάτα, ένα πολύ σημαντικό και μεγάλο έργο για το οποίο είμαστε πολύ περήφανοι. Το Degree, που προσφέρει τα προπτυχιακά και μεταπτυχιακά προγράμματα, και το Alba Graduate Business School. Το σύνολο των μαθητών και φοιτητών στο κολέγιο ξεπερνά σήμερα τους 7.000. Ποιο είναι το προφίλ των φοιτητών μας? Η πλειοψηφία τους προέρχεται από την Ελλάδα, αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο ποσοστό που προέρχεται από το εξωτερικό. Συγκεκριμένα, το 80% είναι Έλληνες, ενώ το 20% προέρχεται από πάνω από 70 χώρες. Συναντάμε δηλαδή μια εικόνα πολυπολιτισμικότητας και διαφορετικότητας. Επίσης, υπάρχουν πάνω από 1.200 φοιτητές διεθνών πανεπιστημίων που επιλέγουν να κάνουν study abroad στο Ντυρί, ενώ πάνω από 1.000, επιλέγοντας το πρόγραμμα παράλληλων σπουδών, φοιτούν στο Ντυρί παράλληλα με το Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Όσον αφορά στο ακαδημαϊκό προσωπικό, οι καθηγητές μας είναι κάτοχοι διδακτορικών τίτλων, με πλούσιο ερευνητικό και συγγραφικό έργο, έχουν συμμετάσχει σε πληθώρα συνεδρίων και συγκεκριμένα οι καθηγητές του School of Business and Economics διαθέτουν πολυετή εμπειρία και διασυνδέσεις με την αγορά εργασίας. Πολύ σημαντικό είναι ότι οι καθηγητές μας αξιολογούνται όχι μόνο από την ακαδημαϊκή διοίκηση του κολεγίου, αλλά και από τους ίδιους τους φοιτητές. Ποια είναι όμως αυτά τα βασικά συστατικά που διαφοροποιούν τις φοιτητές του Ντυρί ώστε να εξασφαλίσουν μια επιτυχημένη πορεία? Οι φοιτητές μας, εκτός από το να υπηρετούν τις ακαδημαϊκές τους υποχρεώσεις, έχουν τη δυνατότητα να αναπτύσσουν τις κλίσεις και τα ταλέντα τους, τα λεγόμενα soft skills, μέσα από μια σειρά από δραστηριότητες που τους προσφέρονται, καθώς και να εργαστούν πριν ακόμη αποφοιτήσουν με τη βοήθεια του Office of Career Services, που βρίσκεται στην υπηρεσία των φοιτητών εδώ και 48 χρόνια και επί της ουσίας τους βοηθάει και τους προετοιμάζει να ανακαλύψουν τι είναι αυτό που θέλουν να κάνουν και να είναι επιτυχημένοι σε αυτό. Στο κολέγιο ακολουθούμε το αμερικανικό εκπαιδευτικό σύστημα. Τι σημαίνει αυτό? Επιλογές. Ακόμα και αν δεν γνωρίζεις τι είναι αυτό που θέλεις να σπουδάσεις, στον Ντυρί έχεις την ευκαιρία να δοκιμάσεις πριν αποφασίσεις. Ανάμεσα σε πληθώρα προγραμμάτων μπορείς να επιλέξεις αυτό που σου αρέσει και που νομίζεις ότι σου ταιριάζει. Αν όμως τα θέλω σου αλλάξουν στην πορεία, το Ντυρί σου δίνει τη δυνατότητα να αλλάξεις την κατεύθυνση των σπουδών σου. Ακόμη, μπορείς να ξεκινήσεις τη φοιτησή σου χωρίς να δηλώσεις κλάδο σπουδών και να πάρεις μαθήματα γενικής παιδείας που είναι έτσι κι αλλιώς υποχρεωτικά για όλους ανεξαρτήτως ειδικότητας. Και το αναφέρουμε αυτό διότι πολύ συχνά συναντάμε νέους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους. Με την ευελιξία του αμερικανικού συστήματος, αλλά και τη συνεισφορά των συμβούλων μας, ο φοιτητής τελικά βρίσκει το δρόμο του. Στον Ντυρί θα σπουδάσεις αυτό που αγαπάς και σου ταιριάζει και συνδυάζοντας θεωρία και πράξη θα κερδίσεις ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στην αγορά εργασίας. Τι μπορείς να σπουδάσεις λοιπόν στο Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος? Το Ντυρί προσφέρει 32 προγράμματα σπουδών, γνωστά και ως majors, που οδηγούν στην απόκτηση πτυχίου. Η φοιτηση διαρκεί περίπου 4 χρόνια, πρέπει να ολοκληρωθούν 40 μαθήματα και η διδασκαλία των προγραμμάτων γίνεται αποκλειστικά στην αγγλική γλώσσα. Όλα μας τα προγράμματα έχουν διπλή πιστοποίηση τόσο από τον ETSI, έναν από τους παλαιότερους αμερικανικούς οργανισμούς που πιστοποιεί μεγάλα και δημοφιλή πανεπιστήμια της Αμερικής, όπως το Harvard και το Yale, όσο και από το Open University της Αγγλίας, προσφέροντας έτσι αναγνωρισμένα και ισότιμα με τα ελληνικά πανεπιστήμια επαγγελματικά δικαιώματα. Εκτός όμως από τα 32 προπτυχιακά προγράμματα, προσφέρονται επίσης 58 υποειδικότητες ή αλλιώς minors. Τα minors είναι προγράμματα υποειδίκευσης με μικρό κύκλο σπουδών που ολοκληρώνονται συνήθως με 6 μαθήματα. Διαρκούν 1 με 2 έτη και οδηγούν στην απόκτηση πιστοποιητικού. Είναι ιδιαίτερα δημοφιλή στους φοιτητές του Ελληνικού Πανεπιστημίου, καθώς όλο και περισσότεροι κάθε χρόνο επιλέγουν να έρθουν στον Ντυρί για ένα πρόγραμμα υποειδίκευσης, παράλληλα με τη φοιτησή τους στο Πανεπιστήμιο. Το πρόγραμμα παράλληλων σπουδών όμως δεν αφορά μόνο τα minors. Ένας φοιτητής του Ελληνικού Πανεπιστημίου μπορεί να επιλέξει να κάνει παράλληλα στον Ντυρί ένα ολόκληρο δεύτερο πτυχίο και με αυτόν τον τρόπο να αξιοποιήσει το χρόνο του στο έπακρο και να αποκτήσει 2 πτυχία σε παράλληλο χρόνο. Παρακολουθώντας το πρόγραμμα παράλληλων σπουδών, οι φοιτητές έχουν την ευκαιρία να ενταχθούν σε ένα διεθνές περιβάλλον σπουδών με επίσημη γλώσσα τα αγγλικά και σπουδαστές από 70 χώρες, αποκτώντας ικανότητες που βοηθούν την ένταξή τους στην αγορά εργασίας τόσο σε τοπικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Το ευέλικτο ωράριο μαθημάτων βοηθά τους φοιτητές να είναι συνεπείς με το διπλό τους ρόλο.
ενώ παράλληλα υπάρχει δυνατότητα μεταφοράς των ακαδημαϊκών μονάδων από το Δημόσιο Πανεπιστήμιο στον Τυρί με αναγνώριση μαθημάτων, μειώνοντας έτσι τη διάρκεια φοιτησης και επισπεύδοντας την απόκτηση 2 πτυχίων σε διάρκεια μόλις 4 ετών. Τέλος, το Τυρί προσφέρει και μεταπτυχιακά προγράμματα στους τομείς της ψυχολογίας, επικοινωνίας, εκπαίδευσης και data science. Ας δούμε τώρα πιο αναλυτικά τα προπτυχιακά μας προγράμματα που χωρίζονται σε 3 σχολές. Στη σχολή Liberal Arts and Sciences ή αλλιώς Ανθρωπιστικές Σπουδές και Επιστήμες, το School of Fine and Performing Arts, Σχολή Καλών και Παραστατικών Τεχνών και τέλος στη σχολή ενδιαφέροντός σας, το School of Business and Economics ή αλλιώς Διοίκηση Επιχειρήσεων και Οικονομικά. Ακόμα, προσφέρονται 6 προγράμματα πάνω σε Engineering and Sciences σε συνεργασία με το Clarkson University των ΗΠΑ. Στην επόμενη διαφάνεια βλέπετε τα Majors και τα Minors της σχολής Business and Economics, όπου εδώ θα βρείτε ειδικότητες όπως Finance, Marketing, Shipping Management, Management Information Systems, Human Resources Management. Ακολουθούν τα προγράμματα της σχολής Liberal Arts and Sciences με τα αντίστοιχα Minors, όπου εδώ βλέπουμε ειδικότητες όπως ψυχολογία, biomedical science, cybersecurity, cinema studies, environmental studies, communication και άλλες. Και τέλος, η σχολή Fine and Performing Arts με ειδικότητες όπως ιστορία της τέχνης, graphic design, music, theater arts και visual arts. Το αμερικανικό σύστημα προσφέρει την ευκαιρία για συνδυασμού σπουδών και απόκτηση διεπιστημονικής γνώσης. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε ένα πιθανό συνδυασμό με Bachelor σε Logistics and Supply Chain Management και Minor σε Information Technology που θα μπορούσε να οδηγήσει σε Business Operations Manager. Ένας άλλος πιθανός συνδυασμός είναι Bachelor σε Graphic Design και Minor σε Marketing, που θα μπορούσε να ανοίξει τον επαγγελματικό δρόμο προς το Digital Marketing. Οι συνδυασμοί είναι ατελείωτοι και μοναδικοί, όπως μοναδικές είναι και οι προσωπικότητες του καθενός μας. Τα πλεονεκτήματα λοιπόν, πολλά. Συνδυασμός θεωρητικών σπουδών και πρακτικής εφαρμογής, επικοινωνία με υψηλού επίπεδου καθηγητές, σύνδεση με την αγορά εργασίας και προετοιμασία για ανταγωνιστικά μεταπτυχιακά προγράμματα. Ολοκληρώνοντας με τα hard skills, δεξιότητες που αποκτά κανείς μέσω των σπουδών του, στον Τυρί δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση και δυνατότητα ανάπτυξης και των soft skills. Υπάρχουν λοιπόν δεξιότητες απαραίτητες για τη ζωή μας, αλλά και για την εργασία μας, τις οποίες τις ονομάζουμε και soft skills. Τα πιο βασικά από αυτά είναι η δημιουργική σκέψη, η επίλυση προβλημάτων, η ομαδικότητα, η συνεργασία, η διαχείριση χρόνου και πολλά άλλα που το αμερικανικό σύστημα εκπαίδευσης προάγει, χτίζοντας παράλληλα με τη μάθηση και όλες εκείνες τις δεξιότητες που πρέπει κάποιος να έχει για να πετύχει στη ζωή του. Στον Τυρί έχουμε μια πλούσια φοιτητική ζωή. Οι φοιτητές μας έχουν τη δυνατότητα να ενταχθούν σε ομίλους, τα λεγόμενα clubs, μέσω των οποίων γνωρίζουν συμφοιτητές με κοινά ενδιαφέροντα και μαθαίνουν να συνεργάζονται. Υπάρχουν όμιλοι βιβλίου, χορού, επιχειρηματικότητας, διαφήμισης, ακόμη και αστρονομίας. Υπάρχει ακόμα η δυνατότητα συμμετοχής σε εθελοντικές δραστηριότητες, αλλά και κοινωνικές δράσεις που διοργανώνονται κατά καιρούς από το ειδικά διαμορφωμένο γραφείο φοιτητικής ζωής του κολεγίου. Όσον αφορά την σωματική και πνευματική υγεία των φοιτητών μας, παρέχουμε εκπληκτικές αθλητικές εγκαταστάσεις, αλλά και ένα κέντρο υγείας και ευεξίας. Ως φοιτητής στον Τυρί, έχεις ελεύθερη πρόσβαση σε εύρος αθλητικών προγραμμάτων και υπηρεσιών. Στο άρτια εξοπλισμένο γυμναστήριο, σε μια πισίνα ολυμπιακών διαστάσεων, αλλά και σε γήπεδα για σχεδόν όλα τα αθλήματα. Η ένταξη όμως των φοιτητών σε μια νέα κοινότητα δεν είναι πάντα απλή. Γι' αυτό το λόγο παρέχουμε το Κέντρο Συμβουλευτικής με υπηρεσίες υποστήριξης, όπως ατομικές και ομαδικές συνεδρίες και ψυχοεκπαιδευτικές δράσεις που προασπίζουν την ψυχική υγεία. Τέλος, κατά τη διάρκεια των σπουδών του, ο φοιτητής έχει τη δυνατότητα να εργαστεί σε διοικητικά γραφεία του Τυρί με σκοπό την οικονομική του ενίσχυση, αλλά και την ανάπτυξη της επαγγελματικής του εμπειρίας. Στο κολέγιό μας, ο φοιτητής είναι πάντα στο επίκεντρο.
Από την πρώτη κιόλας μέρα υπάρχει ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο στήριξής του. Με τους συμβούλους σπουδών που είναι υπεύθυνοι για το πρόγραμμά σας από την έναρξη μέχρι και το τέλος της φοιτησής, με το Γραφείο Μαθησιακής Αξιολόγησης και Υποστήριξης όπου προσφέρει δωρεάν υπηρεσίες σε μαθητές που αντιμετωπίζουν μαθησιακές δυσκολίες όπως είναι η δυσλεξία ή η διάσπαση προσοχής, με σκοπό την αντιμετώπιση αυτών. Και τέλος, με την υπηρεσία ακαδημαϊκής υποστήριξης σπουδαστών που βοηθάει στη βελτίωση της απόδοσης του φοιτητή αφού προσφέρει δωρεάν ατομικά ή ομαδικά μαθήματα σε περίπτωση δυσκολίας σε κάποιο μάθημα. Ας μιλήσουμε όμως τώρα για μία από τις πιο σημαντικές ευκαιρίες που δίνει το κολέγιο στους φοιτητές του. Μιλάω για το πρόγραμμα Study Abroad, μέσω του οποίου αυτό που θα μπορέσει να κάνει κάποιος φοιτητής είναι να σπουδάσει για μια ακαδημαϊκή περίοδο στο εξωτερικό, με δίδακτρα τυρί, με σκοπό να κερδίσει τη διεθνή εμπειρία και να διευρύνει τους ορίζοντές του. Συνεργαζόμαστε με πάνω από 80 διακεκριμένα πανεπιστήμια σε Αμερική, Ευρώπη και Ασία. Και στο χάρτη αυτό μπορείτε να δείτε την ευρεία γκάμα πανεπιστημίων που έχουν διαλέξει οι φοιτητές μας για να φοιτήσουν μέσω του προγράμματος Study Abroad. Από το Stanford University στην Καλιφόρνια μέχρι το Rikyo University στην Ιαπωνία. Πολλοί από εσάς θα αναρωτιέστε. Ωραία όλα αυτά, οι εγκαταστάσεις, η ποιότητα των σπουδών, αλλά πόσο κοστίζει η φοιτηση στον τυρί? Όσον αφορά το κόστος λοιπόν για το ολόκληρο πτυχίο των 40 μαθημάτων, τα δίδακτρα για τα 10 μαθήματα που θα χρειαστεί ο φοιτητής να πάρει το χρόνο ανέρχονται περίπου στις 10.800 ευρώ. Ενώ για το minor, τον μικρό κύκλο σπουδών που προαναφέραμε των 6 μαθημάτων, θα υπολογίζεται περίπου 7.000 ευρώ συνολικά. Αυτές όμως είναι οι αρχικές τιμές. Αυτή τη στιγμή πάνω από το 55% των φοιτητών μας σπουδάζουν με μειωμένα δίδακτρα, ενώ σχεδόν όλοι που αιτήθηκαν υποτροφία το 2023 έλαβαν μείωση στα δίδακτρά τους. Στο σημείο αυτό αξίζει να αναφέρουμε ότι το τυρί προσφέρει πολλών ειδών υποτροφίες, βάσει του βαθμού στο απολυτήριο του Λυκείου, βάσει κοινωνικών και οικονομικών κριτηρίων, βάσει εντοπιότητας και άλλα. Όπως γνωρίζετε, στη λογική των μη κερδοσκοπικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, όπως το δικό μας, κεντρική θέση κατέχουν οι υποτροφίες και η ενθάρρυνση της πρόσβασης σε καλή εκπαίδευση αδιακρίτως οικονομικού υποβάθρου. Και επειδή μιλάμε για το χώρο του Business and Economics, εκτός από αυτά που αναφέραμε, δίνονται και ονομαστικές υποτροφίες από πολύ μεγάλες εταιρείες της αγοράς που συνεργάζονται με το κολέγιο, όπως είναι η Viva, η Κοσμοτέ, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος που δίνει υποτροφίες σε παράλληλους φοιτητές, το Ίδρυμα Λάτσι, η Αντετοκούμπρος Academy που είναι μια πρόσφατη συνεργασία και οι απόφοιτοι της Ακαδημίας μπορούν να σπουδάσουν με υποτροφία στον τυρί, η Synergy Maritime Holdings και η United Maritime, οι οποίες δίνουν υποτροφίες σε φοιτητές που θέλουν να σπουδάσουν στο πρόγραμμα Shipping Management. Όπως και από το Ίδρυμα Λασκαρίδη. Και από το Ίδρυμα Λασκαρίδη, καθώς και αξίζει να αναφέρουμε και τον Όμιλο Libra που στηρίζει τους φοιτητές του τυρί, προσφέροντας ευκαιρίες πρακτικής άσκησης σε όλο τον κόσμο σε πολύ μεγάλες εταιρείες. Το κύρος λοιπόν του τυρί επισφραγίζεται από την εμπιστοσύνη που δείχνουν οι όμιλοι και οι μεγάλες εταιρείες και η οποία μεταφράζεται σε αξιόλογες ευκαιρίες στους νέους, είτε με υποτροφίες είτε με ευκαιρίες καριέρας σε επίπεδο internships. Η απόκτηση ενός πτυχίου όμως από τον τυρί έχει επίσης και μεγάλη αξία στο επαγγελματικό προφίλ του ατόμου. Με ένα πολύ σημαντικό γραφείο που έχουμε, το Γραφείο Καριέρας και Προσανατολισμού, από την πρώτη κιόλας μέρα εργαζόμαστε για το μέλλον σας. Ο φοιτητής έχει τη δυνατότητα να συμβουλευτεί τους εξειδικευμένους ανθρώπους του γραφείου με σκοπό να διερευνήσει το πεδίο σπουδών που του ταιριάζει. Στη συνέχεια, αφού βρει τα πατήματά του, διαθέτουμε σεμινάρια αναζήτησης εργασίας αλλά και συμβουλευτική καριέρας με σκοπό να φτιάξουμε το βιογραφικό μας, το LinkedIn μας, αλλά και να εξοικειωθούμε στις επαγγελματικές συνεντεύξεις. Πολλοί από τους φοιτητές μας επιλέγουν να συνεχίσουν τις σπουδές τους με ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα. Και σε αυτή την περίπτωση το Γραφείο Καριέρας βοηθάει, ενημερώνοντας τους φοιτητές για τις επιλογές σε τέτοια προγράμματα, αλλά και στη σωστή συμπλήρωση των αιτήσεών τους. Τέλος, είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι το Γραφείο Καριέρας βοηθά τους φοιτητές στην άμεση διασύνδεση με την αγορά εργασίας, τόσο με τις ημέρες καριέρας και τις επισκέψεις εταιρεών που διοργανώνει, όσο και με τις πλατφόρμες αναζήτησης εργασίας που κατέχει και που αφορούν μόνο φοιτητές του τυρί. Μερικά ποσοτικά στοιχεία για να καταλάβετε το εύρος των ευκαιριών στον τομέα της καριέρας είναι ότι το περασμένο έτος πάνω από 3.600 θέσεις εργασίας άνοιξαν σε συνεργαζόμενες εταιρείες, ενώ 250 θέσεις δόθηκαν σε διοικητικά γραφεία του τυρί.
Είναι αξιοσημείωτο να σχολιάσουμε ότι το 65% των φοιτητών μας, των αποφύτων μας μάλλον, αυτή τη στιγμή εργάζονται στις 100 πιο επικερδείς εταιρείες του κόσμου. Ολοκληρώνοντας λοιπόν τις σπουδές σου στον Τυρί, θα ανήκεις πλέον σε ένα τεράστιο και ισχυρό δίκτυο που μετρά πάνω από 65.000 αποφύτους. Τέλος, όπως είπαμε και πριν, κάποιοι φοιτητές μας επιλέγουν μεταπτυχιακές σπουδές μετά το πέρας των σπουδών τους. Ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό λοιπόν της αξίας του πτυχίου μας είναι και τα πανεπιστήμια τα οποία έκαναν δεκτούς αποφύτους μας για τη συνέχιση των σπουδών τους. Ενδεικτικά στο διπλανό πίνακα βλέπουμε ότι οι φοιτητές του School of Business and Economics έχουν γίνει δεκτοί από πανεπιστήμια όπως το City University στην Αγγλία, το New York University στη Νέα Υόρκη, το Bocconi στην Ιταλία, το University of Surrey πάλι στην Αγγλία, το King's College στο Λονδίνο κτλ. Συνοψίζοντας, επιλέγοντας να σπουδάσεις στον Τυρί, εκτός από τα hard skills, θα αναπτύξεις και τα soft skills, που θα σε κάνουν δυνατό να πετύχεις αυτό που ονειρεύεσαι, θα ενισχύσεις το πτυχίο σου δίνοντάς του διπλή αξία, θα αποκτήσεις εμπειρία στο εξωτερικό, θα ανήκεις σε ένα μεγάλο δίκτυο αποφύτων και θα γνωρίσεις ακαδημαϊκή και προσωπική εξέλιξη. Στον Τυρί την καριέρα σου θα την ξεκινήσεις από την πρώτη κιόλας μέρα. Σε αυτό το σημείο σας έχουμε ετοιμάσει ένα ακόμα βίντεο που σκοπό έχει να σας μεταφέρει την εμπειρία των σπουδών στο Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος μέσα από τα μάτια των αποφύτων. Εγώ ξεκίνησα στον Τυρί το 2014, σπούδασα Finance και Minor στο Economics. Θεωρώ ότι το Τυρί ήταν από τις πιο όμορφες εμπειρίες που είχα στη ζωή μου. Σκοπός μου πάντοτε ήταν να εργαστώ σε μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία, το οποίο το κατάφερα. Σήμερα εργάζομαι ως manager στο Financial Advisory Services αυτής της εταιρείας και θεωρώ ότι ένα από τα πολύ μεγάλα στηρίγματα για να καταφέρω αυτό το στόχο ότι ήταν το Τυρί. Μέσω του Τυρί μπόρεσα να πάρω κάποια μαθήματα τα οποία με βοήθησαν πάρα πολύ σε αυτό το στόχο και επίσης υπήρχαν κάποιες εξωακαδημαϊκές δραστηριότητες οι οποίες θεωρώ ότι ήταν εξίσου σημαντικές. Για παράδειγμα, ήμουν για 2 χρόνια στο Governing Body του Accounting and Finance Society, όπου βοηθούσαμε τους φοιτητές να δικτυωθούν με εταιρείες. Μία από τις εκδρομές που συμμετείχαμε μέσα στο Accounting and Finance Society ήταν να επισκεφθούμε τον τωρινό μου εργοδότη, όπου είχαμε την ευκαιρία να ενημερωθούμε για τα τμήματα της εταιρείας και το αντικείμενο που μπορεί να ασχοληθεί κάποιος. Και είχαμε επίσης και την ευκαιρία να γνωρίσουμε τα στελέχη της εταιρείας, το οποίο θα ήταν κάτι το οποίο δεν θα μπορούσαμε να κάναμε από μόνοι μας. Μία άλλη επίσης πολύ σημαντική εμπειρία είναι ότι μπόρεσα να παρακολουθήσω το καλοκαιρινό πρόγραμμα του Stanford και να έχω την εμπειρία να παρακολουθήσω ένα πολύ απαιτητικό πρόγραμμα ενός άλλου πανεπιστημίου. Ξεκίνησα από το μαθηματικό Αθήνας, αλλά μετά από κάποια χρόνια αποφάσισα να κάνω μια στροφή στην πορεία μου και να ακολουθήσω τα οικονομικά. Μετά από ενδελεχή έρευνα, αποφάσισα ότι το Αμερικάνικο Κολέγιο ήταν το καλύτερο στον τομέα αυτό. Τώρα στο κολέγιο ο φοιτητής έχει πάρα πολλές ευκαιρίες. Μία από αυτές και η μεγαλύτερη κατά την άποψή μου είναι το Work Study Program, μέσα από το οποίο οι φοιτητές μπορούν να εργάζονται στο κολέγιο παράλληλα με τις σπουδές τους, διευκολύνοντας έτσι το πρόγραμμα σπουδών τους, κερδίζοντας εμπειρία και κάποια χρήματα. Τώρα κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι η μοναδική εμπειρία που μπορεί να ζήσει κάποιος ερχόμενος στο κολέγιο, που είναι το Business Week. Το Business Week είναι ένα event θεσμός για το κολέγιο, μέσα από το οποίο οι φοιτητές σε συνεργασία με τους καθηγητές του School of Business και Economics συνεργάζονται για να κάνουν reach out σε στελέχη μεγάλων εταιριών και να τους καλέσουν να μιλήσουν σε αυτό το event και να κάνουν networking μαζί τους. Τέλος, μέσω των societies, ο φοιτητής μπορεί να έχει την ευκαιρία να επισκεφθεί πολυεθνικές, όχι μόνο εντός της Ελλάδας, αλλά και μεγάλους οργανισμούς στο εξωτερικό, όπως η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Όλα αυτά που προανέφερα με βοήθησαν να βρω εργασία μόλις 1 μήνα μετά την αποφοίτησή μου ως business analyst σε μία από τις Big Four. Στα 17 μου έπρεπε να πάρω μια απόφαση ζωής, την οποία έπρεπε να επιλέξω αν θα δώσω Πανελλήνιες και με τι θέλω να ασχοληθώ. Εγώ εκείνη τη στιγμή της ζωής μου δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω και τι δρόμο να ακολουθήσω. Εκεί πέρα παρουσιάστηκε η ευκαιρία του Τυρί, όπου και ήρθα, έκανα μια κουβέντα μαζί τους και κατάλαβα ότι υπάρχει ευκαιρία και ευελιξία να μπορώ να μπω ως undecisive στο πρόγραμμά μου και στην πορεία να δω και να καταλάβω τι μου αρέσει με τη βοήθειά τους. Και έτσι λοιπόν και ξεκίνησα. Μπήκα σε ένα business school, σε ένα γενικευμένο λοιπόν πλαίσιο μαθημάτων και προγράμματος, το οποίο με την πορεία του χρόνου και με τη βοήθεια συμβούλων κατάλαβα ότι αυτό που θέλω να ακολουθήσω είναι το finance. Έτσι ξεκίνησε λοιπόν το όλο μου ταξίδι στον Τυρί. Αυτό που ήταν πολύ σημαντικό για μένα ήταν οι ευκαιρίες που μπορούσαν να παρουσιαστούν και πώς κάποιος μπορεί να τις εκμεταλλευτεί μέσα από τέτοια προγράμματα. Έτσι, είχα την ευκαιρία στο δεύτερο εξάμηνο των σπουδών μου να ακολουθήσω το Work Study Program, δηλαδή να μπορώ να δουλεύω μέσα στον Τυρί ενώ παράλληλα σπουδάζω, και εκεί πέρα λοιπόν ασχολήθηκα με το Career Office. Το Career Office είναι ένα γραφείο
που μου έδωσε πάρα πολύ πληροφορία για το μέλλον, η οποία με βοήθησε να καταλάβω πώς λειτουργούν εταιρείες, πώς επικοινωνείς με εταιρείες και πώς βρίσκεται η έβρεση προσωπικού. Το δεύτερο κομμάτι που έκανα λοιπόν και ακολούθησα ήταν να εκμεταλλευτώ το πρόγραμμα του Study Abroad. Το Study Abroad λοιπόν μου έδωσε την ευκαιρία να μπορώ να κάνω application σε διάφορα πανεπιστήμια του κόσμου, μεγάλου ελληνικούς, όπως για παράδειγμα ήταν το London School of Economics στο Λονδίνο, όπου και με δεχτήκανε σε ένα καλοκαιρινό πρόγραμμα που ονομάζεται Διαπραγματεύσεις, αλλιώς Negotiations. Εκεί πέρα έκατσα 2 μήνες το καλοκαίρι και το πάρα πολύ καλό για μένα, δεν έχασα καθόλου χρόνο από τις σπουδές μου, αφού το Ντυρί αναγνώρισε κανονικά τα μαθήματα και αυτό με βοήθησε και να τελειώσω στην ώρα μου, αλλά και να έχω μια εμπειρία πώς είναι να σπουδάσω στο εξωτερικό. Σε όλο αυτό το εγχείρημα ξέχασα να αναφέρω ότι ήταν πολύ σημαντική η βοήθεια που είχα από τον Ντυρί σε θέμα υποτροφίας. Εκεί πέρα λόγω βαθμολογίας και background με βοήθησε να έχω μέχρι και 50% υποτροφία, το οποίο ήταν πάρα πολύ βοηθητικό οικονομικά για την πορεία μου και για καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών μου στον Ντυρί. Άλλη μια ανάμνηση που έχω από τον Ντυρί είναι οι Ντυρί Ambassadors. Οι Ντυρί Ambassadors λοιπόν ήταν ένα group που εντάχθηκα κατά τη διάρκεια των σπουδών μου, το οποίο με βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι το επικοινωνιακό και το μελλοντικά εμπορικό κομμάτι στη δουλειά μου. Οι Ντυρί Ambassadors λοιπόν είναι ένα group το οποίο βοηθάει, καλωσορίζει και κάνει τους επισκέπτες του Ντυρί να νιώθουν άνετα με το χώρο, αλλά και να τους δίνει τις πληροφορίες που χρειάζονται έτσι ώστε να βοηθηθούν στην επιλογή τους για τις μελλοντικές σπουδές. Ένα πολύ σημαντικό ακόμα γεγονός για μένα που θέλω να τονίσω ήταν το επίπεδο των καθηγητών και των μαθημάτων στον Ντυρί. Επειδή έχω λοιπόν επισκεφθεί και φοιτήσει και σε ξένα πανεπιστήμια, το επίπεδο των μαθημάτων δεν έχει να χάσει τίποτα από προγράμματα του εξωτερικού και πολλές φορές το επίπεδο των καθηγητών είναι ακόμα καλύτερο. Και το τονίζω αυτό γιατί πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό κάποιος να έχει παρελθοντική εμπειρία και να έχει δουλέψει πάνω στον κλάδο στον οποίο σε διδάσκει. Κλείνοντας, τι να πω για τους χώρους και τις εγκαταστάσεις, για το περιβάλλον του Ντυρί. Πιστεύω ότι οι μεγαλύτερες και καλύτερες αναμνήσεις μου έχουν έρθει από εκεί. Είτε σημαίνει ότι ανάμεσα από τα μαθήματά μου κάθομαι με τους φίλους μου στο Student Lounge και πίνουμε ένα καφέ ή συζητάμε, είτε σημαίνει ότι μπορώ το απόγευμά μου μετά τα μαθήματα να πάω στο γυμναστήριο και έτσι να έχω μια ισορροπημένη και υγιή ζωή. Όλη αυτή λοιπόν η εμπειρία μου βοήθησε πάρα πολύ μελλοντικά, ώστε όταν τελείωσα τις σπουδές μου στο Ντυρί, ακολούθησα ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο Λονδίνο, στο London School of Economics, πάνω στο Operation Research and Analytics. Εκεί πέρα λοιπόν εγώ πιστεύω ότι έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το background που είχα, το ακαδημαϊκό background από τον Ντυρί, τα μαθήματα που έδωσα ως παράδειγμα ότι ήταν αντάξια αντίστοιχων προγραμμάτων, όπως επίσης ήταν και το κομμάτι ότι είχα γίνει δεκτός στο Summer Program πριν από 1,5 χρόνο, έτσι ώστε απέδειξα κιόλας έμπρακτα ότι μπορώ να συμμετέχω και να σταθώ σε ένα τέτοιο επίπεδο πανεπιστήμιο. Άλλο ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του Ντυρί είναι η ευελιξία που σου προσφέρει το πρόγραμμα. Εμένα μου βοήθησε προσωπικά πάρα πολύ να μπορώ να έχω την επιλογή να διαλέξω τις ώρες των μαθημάτων μου, γιατί έτσι μπορούσα να ισορροπήσω την επαγγελματική μου ζωή με τη φοιτητική. Αυτό σημαίνει ότι εγώ μπορούσα το πρωί να πάω κανονικά στη δουλειά μου και ερχόμενο στο απόγευμα να κάνω τα απογευματινά μου μαθήματα και έτσι να προχωράω ταυτόχρονα τις σπουδές μου. Όλη λοιπόν αυτή η εμπειρία μου στον Ντυρί με βοήθησε πάρα πολύ στο να διαμορφώσω τον επαγγελματικό μου αλλά και τον προσωπικό μου χαρακτήρα. Αυτό λοιπόν μου έδωσε το θάρρος να πάρω μια απόφαση, το να ξεκινήσω μια δική μου εταιρεία, η οποία εδρεύει στις Ηνωμένες Πολιτείες και έχει ως focus την τεχνητή νοημοσύνη. Κάπου εδώ η παρουσίασή μας έφτασε στο τέλος της. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσατε και να σας προσκαλέσουμε να επισκεφτείτε τις εγκαταστάσεις μας για να μας γνωρίσετε από κοντά.